Ο φρουρός του Σέρινταν, ο Βραζιλιάνος, ο Μιράντα. Τώρα το δυνατό βολέ από τον Μπογκαντίνοφ. Φάουλ του Τζάκσον Μεντί πάνω στο Μάριο Ηλία. Γρήγορα εκτελεσμένο κερδί για τον εθνικό με τον Κοζόκνιαν. Το γύρισμα του Ρουμάνου, γκολ για τον εθνικό. Από πουθενά στην πρώτη φάση που κάνει η ομάδα της Άχνας στο παιχνίδι. Με τον Χατζηβασίλη που δεν το πανηγυρίζει, έχει παίξει την Ομόνια. Ο εθνικός ανοίγει το σκορ στο 37. Ένα φάουλ του Τζάκσον Μεντί. Εξτελέστηκε σε δευτερόλεπτα. Βγήκε πολύ γρήγορα ο Ρουμάνος ο Κοζόκνιαν από τη δεξιά πλευρά και βγάζει την ιδανική παλιά. Κοιτάξτε εδώ πόσο γρήγορα εκτελείται το φάουλ του εθνικού στην πλάτη της άμυνας της Ομόνιας ο Ρουμάνος και βγάζει την ιδανική παλιά για τον Χατζηβασίλη. Η προβολή, να λοιπόν που το πρώτο γκολ στο παιχνίδι κόντρα στη ροή του αγώνα και με την εικόνα που έχει βγάλει η ομάδα της Άχνας, η οποία εδώ λειτουργεί με τον καλύτερο τρόπο όσον αφορά τον ευνηδιασμό. Πιάσαν στον ύπνο